Και γιατί δηλαδή στα επόμενα μέσα. Επειδή Σοφία ρώταγες αν κάνουν μπάνιο. Κανονικά εδώ πέρα υποτίθεται ότι βάζεις την πετσετούλα σου και μπαίνεις μες στη λίμνη. Όπως βλέπεις είναι σαν λίμνη, ενώ σαν θάλασσα. Παγωμένη βέβαια, προφανώς. Αλλά κάτσε να σου δείξω. Η παπιούλα τέλεια, με άμμο επίσης. Καλά, είναι φανταστικά. Τι να σου λέω τώρα. Καλά, καταπληκτικό. Μετακάθαρο. Εδώ η μάνα σου. Έχει πάει παντού. Και μιλάει στους πάπιους. Τέλεια. Τι είναι αυτό το άσπρο και